Καβαλιές με ξεσκέπα στο αμάξι, φαρμακείο και κοιλιά, με φωνή που τρυπάει κατεστημένα, εύκολο στη βρισιά. Λάτρης του Παναθηναϊκού και του καλού φαγητού, του πολύ καλού φαγητού. The Boss. Οι άντρες της Πέμπτης βγαίνουν ξανά, ο κουριάς ξεφωνίζει πάλι μες στα στενά. Στοιχιώνουν χειμώνες, τρυπώνουν στα αυτιά. Μαζέψτε γυναίκες και ακούστε καλά. Ο Κατσαρός ο Βασίλης με κιθάρα και κρασί που χύνεται πάνω στις νότες και στις συνήθειες, γεμίζει μελωδία την ώρα σας, φιλοσοφεί την πλευρά της ζωής που εσείς έχετε ξεχάσει. Il Maestro. Ο Βαγγέλης Μητσόπουλος, λιτός και σοβαρός, ελαφρύς και χαροπός, μονίμως σε δίαιτα, με λανθάνουσα μορφή ανορεξίας, ξεσκεπάζει τη γυναικεία πλευρά των ανδρών. The Producer.